Σε αυτό το σύντομο βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το εργαλείο αλλαγής ΦΠΑ για να κάνουμε τις απαραίτητες αλλαγές γρήγορα, ώστε να μπορέσουμε να δουλέψουμε στη τιμή έκτου του 16. Θα δείξουμε μόνο τις απαραίτητες αλλαγές για την αλλαγή του ΦΠΑ και την αλλαγή των φορμών. Δεν θα δούμε αλλαγές στα άρθρα λογιστικής, στις γέφυρες, σε έξοδα και σε οτιδήποτε άλλο. Υπάρχει άλλο βίντεο στο κανάλι που καλύπτει όλο το εργαλείο. Οπότε ξεκινάμε. Θα πρέπει να έχουμε πάρει backup και θα πρέπει να έχουμε την τελευταία έκδοση 5.01G. Αν δεν την έχουμε, θα χρησιμοποιήσετε το εργαλείο του Live Update. Υπάρχει άλλο βίντεο στο κανάλι που εξηγεί πώς μπορεί να γίνει αυτό. Οπότε από τις ενότητες πάμε στην αποθήκη, στις εργασίες, αλλαγή συντελεστών ΦΠΑ 1/6. Το πρόγραμμα μας λέει να πάρουμε backup, επιβεβαιώνουμε ότι έχουμε πάρει backup. Αν δεν έχετε πάρει, πάρτε. Στο πλήρες βίντεο δείχνει πως θα πάρετε και backup. Επόμενο. Το πρόγραμμα μας προτείνει, βρίσκεται στους παλιούς συντελεστές, μας προτείνει τους καινούριους. Πατάμε επόμενο. Δεν θα κάνουμε επαναυπολογισμό. Μόνο θα αφήσουμε αυτό τσεκαρισμένο για να κάνει τις αλλαγές του ΦΠΑ. Επόμενο. Δεν θα κάνουμε εδώ καμία αλλαγή. Επόμενο. Θα το πούμε ότι δεν έχουμε πελάτες με ειδικό καθεστώς. Ούτε στα έξοδα θα κάνουμε καμία αλλαγή. Ούτε προμηθευτές με ειδικό καθεστώς. Ούτε έξοδα αγορών. Ούτε τα στοιχεία κόστος θα πειράξουμε. Θα κάνουμε τις αλλαγές του ΦΠΑ στις ανεκτέλεστες παραγγελίες, ούτως ώστε να μπορούμε να δουλέψουμε την επόμενη μέρα. Επόμενο. Και επίσης θα κάνουμε και την αλλαγή ΦΠΑ στα εκκρεμή δελτία αποστολής και αγορών και πωλήσεων, ώστε να μας έρθει κανονικά με το ΦΠΑ 24 και όχι 23. Επόμενο. Και αυτό το προσπερνάμε. Θέλουμε να μας κάνει τις αλλαγές στις φόρμες. Επόμενο. Και πατάμε εκτέλεση. Μας βγάζει το αποτέλεσμα της εργασίας. Το βλέπουμε στην οθόνη. Μας λέει ότι δεν προσθέθηκε καμία νέα κατηγορία ΦΠΑ, γιατί την είχα προσθέσει εγώ νωρίτερα. Αλλιώς θα μας έλεγε ότι προσθέθηκαν 2. Αλλάχτηκαν τα ΦΠΑ σε 2 είδη. Τροποποιήθηκαν τόσες παραγγελίες αγορών, πωλήσεων και τόσα δελτία. Και τροποποιήθηκαν και οι φόρμες. Αυτή είναι η αλλαγή. Το πρόγραμμα είναι έτοιμο να δουλέψει τώρα. Δηλαδή αν δούμε εδώ στα είδη μας, έχουν ήδη αλλάχτεί. Έχουν πάει στο 24%. Οι εκκρεμείς παραγγελίες έχουν αλλάξει, οι φόρμες έχουν αλλάξει. Ξαναλέω, αν θέλετε περισσότερες, πιο λεπτομερείς οδηγίες, μπορείτε να δείτε το βίντεο στο κανάλι με την εξήγηση όλου του εργαλείου, πώς δουλεύει. Καλή ευκολία.